Τα κατάφερα με πολύ μεγάλη προσπάθεια τελικά, γιατί ο δρόμος μεν υπήρχε, δηλαδή ερχόσουν με τα πόδια στο θέατρο, σε άφηνε, ξέρω εγώ, έστω και το ταξί στην πισίνα και περπατούσες 100 μέτρα, ξέρω εγώ, και ερχόσουν. Τώρα δυστυχώς αυτός ο δρόμος έχει φυτρώσει. Όπως βλέπετε και το θέατρο το ίδιο έχει φυτρώσει. Εδώ είναι ο περιβάλλον χώρος του θεάτρου, ο οποίος είναι γεμάτος αγκάθια, θυμάρια, σκήνα ή δεν ξέρω τι άλλα είναι αυτά. Και εδώ είναι ο κόλπος στον οποίο κολυμπούσες αν ήσουν πελάτης του ξενοδοχείου ή αν ερχόσουν εδώ για μπάνιο. Σκεφτείτε λοιπόν παράσταση εδώ με τη θέα αυτή και σιγά σιγά το βράδυ να εμφανίζεται και μια σελήνη και να σε τρελαίνει. Τώρα ο μόνος άλλος ζωντανός που βλέπω εδώ γύρω είναι ένας γλάρος. Δεν υπάρχει τίποτε. Αυτό το κόσμημα μετεβλήθη σε αυτό το ερείπιο.